Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα σκοτεινό, θα έλεγα, επεισόδιο Tekarnomics. Είμαι ο Αποστόλης. Όσοι αναρωτιέστε γιατί φοράω τα γυαλιά του Μπουγά, είναι γιατί έκανα μία επέμβαση στα μάτια για μυοπίες και τέλος πάντων κάτι άλλα διάφορα. Και θα πρέπει να είμαι με αυτό το πράγμα για κάποιο χρονικό διάστημα. Δεν θα βλέπετε τη φάτσα μου για πολύ σε κάθε περίπτωση. Είναι και ένας από τους λόγους που αργήσαμε να κάνουμε βίντεο. Αλλά σήμερα θα ήθελα να σας δείξω μία μικρή δημιουργία που έχω φτιάξει. Και θα πάμε να δούμε όλη τη διαδικασία μαζί, πώς γίνανε, πώς θα κάνει πολύ εύκολο αυτό που έχω κάνει μέχρι τώρα, αλλά και να τα βάλουμε στο αυτοκίνητο να τα δούμε. Ο λόγος γίνεται για αυτά εδώ. Τι είναι αυτά εδώ λοιπόν? Αυτά εδώ είναι loop straps, αν θέλετε πείτε τα. Μπαίνουν αντί για τα πομολάκια της πόρτας μέσα, όχι αυτό που ανοίγουμε έτσι για να μπει η πόρτα, είναι για τα χερούλια τα οποία είναι σταθερά. Ουσιαστικά τι γίνεται αυτό? Θα μπει στην πόρτα εδώ. Το πιάνουμε εμείς και το τραβάμε. Τι έχω κάνει μέχρι τώρα? Έχω πάρει από το Temu AliExpress, δεν θυμάμαι από πού, κορδέλα, ταινία, αυτήν εδώ. Πωλείται με μέτρα, πρέπει να έχω πάρει 5 μέτρα, 10 δεν θυμάμαι, τα έχω όλα μέσα. Ήρθα και άνοιξα εδώ τις τρυπούλες αυτές εδώ που βλέπετε, με ένα κατσαβιδάκι, όχι τίποτα ιδιαίτερο, και μετά με ένα εργαλείο το οποίο θα σας το δείξω στη συνέχεια, και αυτά εδώ τα straps, τα οποία πωλούνται σε διάφορα χρώματα, εγώ πήρα μαύρα. Τα πάτησα και το ένωσα. Έχω κάψει λίγο με αναπτήρα εδώ πέρα πάνω για να μην ξεφτίζει αυτό εδώ το κομμάτι. Και μόλις πάμε και τα τοποθετήσουμε, ουσιαστικά θα τα κόψω και θα τα ξανακάψω, να το πούμε και έτσι, για να έρθουν να κάτσουν ομοιόμορφα και ωραία. Υπολογίζω ότι θα κάτσουν κάπως έτσι, θα μπουν από μέσα. Τέλος πάντων έχω πάρει και κάτι άλλα καπάκια για να μπουν πάνω από τη βίδα εδώ πέρα και κάτι άλλα καπάκια για να μπουν στην πόρτα. Αλλά η διαδικασία μέχρι τώρα αυτή ήταν, δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο δηλαδή. Οπότε πάμε να ξυλώσουμε τα παλιά, τα χερουλάκια, και πάμε να βάλουμε αυτά, να δούμε πώς θα κάτσουν επάνω, πώς θα είναι, αν είναι όμορφα και ωραία, και στο τέλος θα σας πω και το κόστος. Λοιπόν, παιδιά, αυτά για σήμερα. Προφανώς είναι το πρωτότυπο. Θα πειραματιστούμε λίγο ακόμα. Έχω μιλήσει ήδη με ένα φίλο για να φτιάξουμε κάποιες βάσεις για να μπουν εκεί που μπαίνει η βίδα, ουσιαστικά σαν σαντουιτσάκι σαλαμαρίνες, και πρέπει κάπως να βρούμε να ταπώσουμε το κενάκι που έχει μείνει κάτω. Αλλά για πρώτη δουλειά θεωρώ ότι έγινε ok. Έχει εξελίξει ακόμα. Μόλις το έχω έτοιμο θα σας το ξαναδείξω. Έχω κερδίσει αρκετό χώρο. Ειδικά στον οδηγό θεωρώ ότι βάζει το χέρι στο έτσι πάρα πολύ άνετα. Τώρα για τον οδηγό δεν ξέρω πόσο μεγάλη διαφορά θα έχει. Σίγουρα όμως είναι λίγο πιο ευρύχωρο το πολύστα ενώ εσωτερικό του MX-5. Οπότε λοιπόν, παιδιά, αυτά. Αν σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe, χτυπάτε και την καμπανούλα για να μην χάσετε τα επόμενα επεισόδια, και τα λέμε την επόμενη φορά.